Παιδιά, είμαι γκέι, το ξέρετε. Ναι, μαλακισμένο, σκάσε μη σε γάμισο, μουνόπανα. Κι εγώ. Δηλαδή είμαι λεσβία. Με γαμισείς. Εγώ είμαι πρόθυμος. Σκάσε μαλακισμένο, δικιά μου είναι. Άμα ξαναμιλήσεις θα σε γαμίσω, μουνόπανα και τα δυο σας. Εγώ τι σου κάνα, μαλακισμένα. Γιατί τσακώνεστε μαλακισμένα. Θέλετε να σας γαμίσω όλους, πόνες αυτό, Τρεις πουτάνες, για να δούμε. Εγώ είμαι η καλύτερη. Το ξέρεις. Πονάει η μήτρα μου. Τι να κάνω. Δεν ξέρω, να δαχτυλωθείς μωρή αδελφάρα. Και εμένα πονάει. Τι να κάνω. Να σε γαμίσω. Όχι, ποιο είναι αυτό το μουνόπανα. Yeah. Πάμε να το σπάσουμε στο ξύλο το μουνόπανα. Μια σκάτω θα το σαν αυτή δεν γλιτώνει. Έλα, φύγε. Κάντε ησυχία για να μην σας γαμίσω. Μαλακισμένα. Όχι, είδα την πουτάνα, κοιμήθηκε. Πώς θα πάω εκεί. Για δες τι κατορρίθηκε. Τι σκάτα έχει εδώ. Λεφτά και γαμημένα βιάγκρα. Ωραία. Αυτά είναι τα γαμμένα τα κλειδιά. Φύγαμε. Όχι, θέλει βενζίνη το σκατάμαξο. Κατεβείτε. Ποιος είναι αυτός. Σαν αδελφή είναι. Είναι αδελφή μωρή μαλακισμένη, δεν το κατάλαβες. Θα του σπάσω τα μούτρα. Σαν εμένα είναι. Χειρότερος. Γεια σας. Θέλετε να κάνουμε παρτούζα. Θέλει και παρτούζες η αδελφάρα. Γιατί θες παρτούζα μωρή αδελφάρα. Με ρώτησε εμένα. Σπάσω τα μούτρα, σκίς το μουνί, τον κόλο. Μαλακισμένη αδελφάρα, γκέι. Συμφωνώ, είσαι λούγκρα. Θα σε γαμίσω πουτάνα. Σου σπάσω με τα μούτρα. Εδώ είναι τα αγόρι μου και θα σας σπάσει αυτό στα μούτρα. Δείξου, George, δείξου τι αξίζει. Τι αξίζω εγώ. Γαμίστε τους, τώρα είναι ευκαιρία, γαμίστε το το μπούσι. Φάει κι αυτή, πούστη. Χάλασε το μακαγιά σου, χάλασε το μακιγιά σου. Κι άλλο ένα μπουκάλι ρε. Δίψασα. Πάρε κι εσύ, βλάκα που μας βλέπεις. Ποιοι είναι αυτοί οι μαλάκες, φάτε το. Τι μαλακισμένα. Όχι σκατόμπατσι. Τους μαλάκες, πώς θα τους ξεφύγουμε. Φάει κι αυτήν. Φτάσαμε στο μπουρδέλο. Πού είναι το κόκκινο φως ρε ηλίθεια. Θα φάτε ξύλο όλα. Μπάσταρδα. Ναι, είστε μπάσταρδα. Εγώ είμαι πιο πολύ. Το πιο μεγάλο μπάσταρδα. Και εγώ είμαι το πιο μικρό μπάσταρδα. Τι θα μας κάνετε, θα μας γαμίσετε. Ναι, εγώ πρώτος από όλους. Εγώ θα σας δώσω πούτσο και από φίλος μου από εδώ ξύλο. Συμφωνείτε. Μαλακισμένα. Πάρτε μερικά βιάγκρα. Εγώ θέλω πίπα. Γίνεται. Πάρε αυτά μωρή πουστάρα. Όχι χύσια. Πιείτε. Πάρτε και έναν τονίτη για το μουνί σας. Σας αρέσει. Ναι, εμένα μου αρέσει να τον πάρω, ευχαριστώ. Φάω τον όλο μωρή αδελφάρα. Εσύ τι κοιτάς. Κάνε και εσύ κάτι. Τι να κάνω, εγώ είμαι πιο αδελφάρα από όλους. Όχι, εγώ είμαι. Τώρα θα δεις. Έλα εδώ μωρή πουτάνα. Γάμα τον. Πάει να γαμίσει αδελφάρα. Να γαμίσω εγώ εσένα. Ναι, ευχαρίστως. Σιγά μη σου γάμαγα. Πονάνε τα αυτιά μου. Εμένα το μουνάκι μου. Εμένα ο κόλος μου και εμένα η τρύπα μου. Τι είναι αυτά. Πουλιά, δεν θέλω πουλιά. Τι είναι αυτό. Βοήθεια. Πάνε μαλάκες, πάει στην τουαλέτα να κόψει το πουλί του. Τόσο γκέι είναι. Έλα εδώ, δεν θα σου κάνω κακό. Είμαι λίγο γκέι, θέλω πίπα. Θέλω να σου κάνω γλυφομούνι και εσύ το δικό μου. Σε παρακαλώ, να δαχτυλωθούμε και να κάνουμε παρτούζα. Σε παρακαλώ, είμαι τόσο γκέι. Αχ. Όλα τα μπάσταρδα να πούμε. Τι κοιτάς ρε μπάσταρδο. Άντε φύγε από εδώ μαλακισμένο και έτσι και το ξανακάνεις θα φας κι άλλη. Γαμημένο.
Φάει κι αυτή. Τι στο μπούτσο κάνουμε τώρα? Πάμε πίσω. Το μαλακισμένο γιατί φοράει κουκούλα? Και ποιοι είναι αυτοί οι γκέι? Μιλάμε για πολύ φλωράκια, έτσι. Τι σκάτα φλωράκια είναι αυτά? Τι είναι αυτό το μαλακισμένο? Πίνει μπάφο. Λέω να τους γαμίσουμε, είναι τόσο πουστάρες που θα δεχτούν. Γεια σας πουστάρες, θέλετε να σας γαμίσουμε μουνόπανα? Θα φάτε πολύ ξύλο και μετά πολύ γαμίσει. Ναι, εμένα ο πούτσος μου είναι 14 εκατοστά. Μόνο, εγώ θέλω κι άλλο. Δεν μου κάνει τόσος. Εμένα αντιθέτως μου είναι πολύ μεγάλος. Θέλω πιο μικρό, γιατί έχω μικρό μουνάκι. Τι είναι αυτό μωρή πουτάνα δονητής? Πάρ' το, βοήθεια, με χτυπάτε. Εσείς πέρα καλά. Ήταν τα αγόρι μου, γιατί το κάνατε αυτό? Ήταν ωραίος εραστής. Θα κάνετε και με τον ντοντά. Μωρή ψευτοπαρθένα, θες να σε γαμίσω? Φύγε τώρα. Κρίμα. Γεια σου, Τζακ. Τι σκάτο σπίτο είναι αυτό, γάμο το? Θέλει πολύ καθαρίσμα. Ποιος είναι αυτός ο μαλάκας που τρέχει με τον μπούστι? Μου φαίνεται πάντα να κάνουν σεξ. Ήθελα εγώ να το γαμίσω, γάμο το. Μας πήραν το γαμιά. Δεν πειράζει, εγώ πίνω μπάφο. Μ' αρέσει πολύ. Με νοιάζει καθόλου. Τι πουτάνα είσαι? Ας αράξουμε. Θέλετε να γίνετε μαλακές? Τώρα μπορείτε. Με την μπουστάρα τραβεστή Μαντόνα. Γεια σου. Χόρεψε μαζί μου, κύριε μαλάκα. Θες να γίνεις γκέι? Θες να γίνεις λεσβία ή τραβεστή? Τι θέλεις απ' όλα? Διάλεξε. Μπορείς το καθένα να γίνεις. Ξενέρωσα.